ποιο είναι το τοπίο που αυτή τη στιγμή επικρατεί στην Ευρώπη, ποιες απόψεις υπάρχουν? Πολύ φοβάμαι ότι δεν μπορεί να είμαι πολύ ακριβής στην περιγραφή του τοπίου. Τα ιερά του καπιταλισμού έχουν πέσει. Για πρώτη φορά ο καταθέτης προβάλλεται σε επενδυτή και συνεπώς οι οικονομίες του υπόκεινται στους κινδύνους της επενδύσεως, κοντολογεί στο κούρεμα ή στην κατάσχεση όπως λένε οι άλλοι, και αυτό προέρχεται από συντηρητικές κυβερνήσεις. Με τα μέτρα αυστηρότητος θα επανακάμψει η οικονομία. Την ίδια ώρα που το τραπεζικό σύστημα με τις απειλές που εκτοξεύει εναντίον της ασφάλειας των καταθέσεων είναι σαν να κλείνει το μάτι στους πολίτες να ξοδέψουν. Επομένως, αυτά που γνωρίζαμε δεν φαίνεται να ισχύουν. Η οικονομία αναπτύσσεται περίεργα. Προκύπτει και από το ότι υπάρχουν διαφορετικοί τομείς οικονομίας, οι οποίοι είναι ο ένας αντίθετος στον άλλον. Για παράδειγμα, ο διαφορετικός τρόπος που μιλάει ο κύριος Σόιμπλε και η κυρία Μέρκελ προκύπτει από το γεγονός ότι η κυρία Μέρκελ είναι εκπρόσωπος της βιομηχανίας, της παραγωγής υλικών πραγμάτων, ενώ ο κύριος Σόιμπλε υποστηρίζει το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Το χρηματοπιστωτικό σύστημα και η βιομηχανία στηρίζονται στις καινούργιες βιομηχανίες. Στις βιομηχανίες, η βιομηχανία στη ρομποτική και ο χρηματοπιστωτικός στην πληροφορική. Αυτά τα τρία είναι τρεις διαφορετικά μέρη διαφορετικών επιρροών. Παραδείγμα ότι ο κύριος Σόιμπλε μπορεί να λέει ό,τι θέλει, αλλά σε λίγο καιρό μια εταιρεία σαν την Google, για παράδειγμα, θα μπορεί να επηρεάζει κατά περίεργους τρόπους τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Είμαστε δηλαδή πάντα υπό την αίρεση μιας νέας ανακάλυψης, ενός νέου ευρήματος. Αυτό έτσι και αλλιώς. Όμως υπάρχουν συγκεκριμένοι, οι μελέτες που εγώ έχω υπόψη μου, λένε για παράδειγμα ότι το 2025 ο παγκόσμιος πληθυσμός θα είναι 8 δισεκατομμύρια, η Ευρώπη θα αποτελεί μόλις το 6,5% αυτού του παγκόσμιου πληθυσμού και ότι ο πληθυσμός της Ευρώπης, το 30% του, θα είναι πάνω από 65 χρονών σε ηλικία. Μου μιλάτε για κάποια περιθωριοποίηση της Ευρώπης στον παγκόσμιο χάρτη? Νομίζω ναι, βοθέντως ότι ήδη αυτό που συνήθως μετράει και δείχνει την ηγεμονία μιας χώρας ή μιας περιοχής είναι οι επιδόσεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και την παραγωγή καινοτομικών προϊόντων. Η πρωτοπορία, όπως την λέμε. Η πρωτοπορία. Αυτή δεν την έχει πια η Ευρώπη και περιέργως δεν την έχει ούτε και η Αμερική, διότι πέρσι η Αμερική ήρθε δεύτερη μετά την Κίνα στη βιομηχανική παραγωγή. Οι δε Κινέζοι με το καινούριο δόγμα τους που εξήγηλαν πριν από 3 μήνες λένε ότι σταματάμε να αντιγράφουμε τεχνολογία εχμής της Δύσης, παράγουμε τη δική μας τεχνολογία εχμής και θέλουμε να αλλάξουμε και το μοντέλο της μόρφωσης, γιατί το δυτικό μοντέλο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης δεν νομίζουμε ότι είναι καλό. Όμως μέσα στην Ευρώπη έχουμε και μια ομάδα χωρών η οποία περιθωριοποιείται. Ξεκινήσαμε από την Ιρλανδία, πέρασαμε στην Ελλάδα, πήγαμε στην Ιβηρική, Ισπανία, Πορτογαλία, φτάσαμε στην Ιταλία. Τι ακολουθεί? Αν πάρετε τώρα και δείτε το χάρτη μέσα στην Ευρώπη, θα δείτε ότι οι υγιείς οικονομίες των 7 υγιείς οικονομίες της Ευρώπης ανταποκρίνονται σε κράτη τα οποία έχουν 2 χαρακτηριστικά. Το πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι έχουν μακραίωνα βιομηχανική παράδοση και δεύτερον έχουν πετύχει την τεχνολογική πρόοδο. Αυτές οι 7 χώρες της Ευρώπης είναι πολύ καλύτερες σε οικονομικές, τεχνολογικές και επιστημονικές επιδόσεις από ότι ο μέσος όρος των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα δεν πρέπει να λέμε βορρά-νότο, πρέπει να λέμε ο πυρήνας των προχωρημένων χωρών της Ευρώπης και αυτοί που μένουν πίσω ακριβώς σε αυτά τα αντικείμενα.
η οικονομία της Γερμανίας διαφέρει από τις άλλες οικονομίες, γιατί η Γερμανία διαθέτει περίπου το 10% των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της Ευρώπης, 2 εκατομμύρια δηλαδή στα 20 εκατομμύρια που είναι σε όλη την Ευρώπη, που παράγουν εδώ και 200 χρόνια κατώτερη, μεσαία και ανώτερη τεχνολογία. Αλλά δυστυχώς, όσο και αν δεν αρέσει αυτό στους Γερμανούς, και στη διαφθορά που σπείρει η Γερμανία από εδώ και από εκεί, δεν είναι η Ελλάδα το μόνο θύμα της ζήμας. Σε 27 χώρες του κόσμου έχει καταδικαστεί η Γερμανία για συνθήκες διαφθοράς. Τι βλέπετε ως επόμενα βήματα που θα μπορούσαν να γίνουν? Εγώ νομίζω ότι μόλις μας περάσει η μεγάλη ζάλη και το ξάφνιασμα, που αντί την αντίληψη που είχαμε ότι είμαστε ο ομφαλός της γης, καταλήξαμε στου Σαββόπουλου το τραγούδι «Είμαστε, δεν είμαστε, τίποτα δεν είμαστε μπρε», μέχρι να μας περάσει αυτό το ξάφνιασμα, πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε ότι, ξέρετε, ναι, δεν ήμασταν σοφοί, παρόλα τα αυτά έχουμε 2-3 γενιές τώρα νέων Ελλήνων, που είναι οι πιο εκπαιδευμένες και οι πιο μορφωμένες γενιές Ελλήνων που πέρασαν ποτέ. Η πολιτεία θα πρέπει να δείξει μεγάλη ευαισθησία για τη χρησιμοποίηση αυτού του δυναμικού.